πατέρας έχει έναν κορίτσι 16-17 χρονών. Κάτι θέλησε να λέει το. Πέρα πίσω στο δωμάτιο, χωρίς να κρούει την πόρτα. Τώρα λεπτά. Το κορίτσι έχει ένα δωρητή με ηλεκτρονικό. Και εκείνος ο καημένος εχπαράει. Κορίτσι, τι έφτασε το κα. Λέει αυτόν εκείνο το κορίτσι. Έλα ρε μπαμπά. Τι οπισθοδρομικός που είσαι ρε μπαμπά. Τι οπισθοδρομικός. Τώρα έτσι έλεγε πατέρα, άμα και κόμενο πέτσε ένα δοντί ηλεκτρικό. Βάζω το πρόσωπο. Τι να φτάνει δηλαδή. Σκάσουνε ρε. Α, καλά είναι κορίτσι μου, συγγνώμη και έξερα το λέει. Άρα ποιο είναι ο καημένος στεναχωρεύεται τ' άλλο την ημέρα. Πάει το κορίτσι στο σχολείο, κλώσκεται. Φτερεί ο πατέρας σας, κάθεται στο τραπέζι. Έχει και ένα μποτηράκι τσίπουρο. Και το δονητή είναι εκεί μπροστά. Σέγγυρα του και να δουλεύει. Πάει το κορίτσι. Λέει του, πατέρα, τι κάνεις εκεί. Λέει εκείνος, α, τίποτα κορίτσι, είναι και είχα δουλειά. Και είπα να σπίνω ένα μπουτυράκι με το γαμπρό.